Το δικαστήριο διέταξε την 8ήμερη κράτηση του 33χρονου υπόπτου. Γιώργο. Καλό μεσημέρι και πάλι, Ανδρέα. Πριν από 5 λεπτά, το Επαρχιακό Δικαστήριο Λευκωσίας έκανε αποδεκτή την αίτηση των ανακριτών του ΤΑΕ Λευκωσίας και έθεσε υποκταήμερη κράτηση τον ύποπτο. Να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Ανδρέα, σύμφωνα με το ΤΑΕ Λευκωσίας, με συγχωρείς, ο 33χρονος ύποπτος δεν παραδέχεται ενοχή. Ωστόσο, παραδέχτηκε ενώπιον των ανακριτών ότι υπήρχαν σοβαρά προβλήματα με την πρώην συμβία του, με αποτέλεσμα το τελευταίο διάστημα πριν εξαφανιστεί η ίδια να μην του δίνει το δικαίωμα να δει το εξάχρονο παιδί του. Από εκεί και πέρα, Ανδρέα, σύμφωνα με τον ανακριτή, στο σπίτι του υπόπτου, κατά τις έρευνες που έγιναν, βρέθηκε σκηνή, το οποίο ο ίδιος ο ύποπτος λέει ότι το έχει πάρει από οικοδομή πρόσφατα στην οποία εργαζόταν. Ωστόσο, εξετάζεται το ενδεχόμενο αυτό το σκηνή να συνδέεται με το σκηνή που βρέθηκε δεμένη η 38χρονη Mary Rose, η οποία, Ανδρέα, βρέθηκε γυμνή στο φρεάτιο, σύμφωνα με τους ανακριτές. Από εκεί και πέρα, πολύ σημαντικό το γεγονός ότι το διαβατήριο της 38χρονης βρέθηκε στο σπίτι στο οποίο διέμενε. Άρα, το τελευταίο διάστημα και σύμφωνα και με την βοήθεια που ζητήθηκε από την Ιντερπόλ, δεν είχε ταξιδέψει στο εξωτερικό. Ενώ ένα ακόμη σημείο το οποίο εξετάζεται πολύ σοβαρά είναι το ότι το διαβατήριο της εξάχρονης κόρης του 33χρονου και της 38χρονης βρέθηκε στο σπίτι του υπόπτου και όχι στο σπίτι της πρώην συμβίας του. Και σύμφωνα με τον ακριτή, αυτό δείχνει ότι ίσως ο ίδιος να προσπάθησε και στο παρελθόν να αποτρέψει τη μετάβασή τους στο εξωτερικό. Μάλιστα. Το σχοινί, Γιώργο, είπε ο ανακριτής, αν είναι το ίδιο ή παρόμοιο με αυτό που βρέθηκε δεμένο χειροπόδαρα το θύμα όταν ανασύρθηκε από το φρεάτιο. Αυτό ακριβώς είναι το... Εκεί ακριβώς γίνεται αυτή τη στιγμή η έρευνα, Ανδρέα, καθώς το σκηνή ενδεχομένως να προσομοιάζει με αυτό που βρέθηκε δεμένη η 38χρονη, χωρίς βεβαίως ο ανακριτής να το συνδέσει άμεσα αυτό. Αυτό ήταν όμως το αποτέλεσμα των όσων διάβασε ο ανακριτής ενώπιον του δικαστή. Δικαστής ο οποίος θεώρησε ότι ο 33χρονος μπορεί να επηρεάσει μάρτυρες, αφού τις επόμενες μέρες θα απαρθούν από το οικογενειακό περιβάλλον τόσο του ίδιου αλλά και της άτυχης γυναίκας πάνω από 40 μαρτυρίες. Όπως είπε, έτσι το διάταγμα κράτησης κρίνεται αναγκαίο, έτσι και εκδόθηκε. Από εκεί και πέρα είναι πολλά τα σημεία τα οποία αυτή τη στιγμή εξετάζει η αστυνομία, με τον δικηγόρο του υπόπτου να μην φέρει καμία ένσταση για την κράτηση του πελάτη του, λέγοντας ότι δεν έχει καμία σχέση με το συγκεκριμένο έγκλημα, αλλά ο ίδιος είναι σε θέση να βοηθήσει τις ανακριτικές αρχές ώστε να βρεθεί η άκρη του νήματος. Άλλο ζήτημα σοβαρό είναι ότι παραδέχτηκε την ύπαρξη προβλημάτων. Δεν με άφηνε να δω το παιδί, αλλά το διαβατήριο του παιδιού βρέθηκε στο σπίτι του. Και αυτό είναι ένα στοιχείο, Γιώργο, που έχει τη σημασία του. Μπορεί να είναι και αυτό που λες, ότι προσπάθησε να εμποδίσει τη μετάβασή τους στο εξωτερικό. Δημιουργείται, φαίνεται όμως, να υπήρχε μια προβληματική κατάσταση ανάμεσα στο ζευγάρι. Να δούμε τι άλλο... Ίδιος έβλεπε τα τελευταία χρόνια τρεις φορές... Ο ίδιος έβλεπε τα τελευταία χρόνια τρεις φορές η εβδομάδα το παιδί του και είπε ότι ένα διάστημα μέσα στο 2017, όταν τα προβλήματα ήταν πολύ σοβαρά μέσα στους δύο, η ίδια του είχε απαγορεύσει να βλέπει το παιδί. Γιώργο, μας είπες ότι στο δικαστήριο ακούστηκε ότι βρέθηκε γυμνή στο φρεάτιο, ενώ τις προηγούμενες μέρες οι πληροφορίες που μεταδίδονταν έλεγαν ότι ήταν τυλιγμένη σε σεντόνι. Εδώ έκανε κάποια αναφορά ο ανακριτής, εξήγησε τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Αυτό, Ανδρέα, διερωτηθήκαμε και εμείς στην αίθουσα του δικαστηρίου. Ωστόσο, ο ανακριτής διάβασε απλά τα γεγονότα που υπάρχουν μέχρι στιγμής. Αυτό που είπε κατά λέξη ήταν ότι η 38χρονη βρέθηκε δεμένη και γυμνή στο φρεάτιο. Μάλιστα. Γιώργο, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Θα τα πούμε και στην συνέχεια. Περνάμε